Κωστάκι, πρόσεξε να μην πέσεις. Τα ρούχα σου είναι καθαρά. Κύριε Πούστη μου, πώς την ακούει πάλι. Γαμίστηκε το παντελόνι. Εντάξει μαμά, μην ανησυχείς. Δεν είναι τίποτα. Μαλακισμένο, θα σ' αρχίσω. Έχει χάρη όμως, πάω τον Τιξάν. Με μία μόνο κίνηση θα καθαρίσω τις βρωμιές του μικρού Κωστάκι. Έλατε μαζί μου. Βάλουμε εδώ πέρα και σε μόλις μισή ώρα το παντελονάκι του μικρού θα είναι πεντακάθαρο, σαν καινούριο. Ο Λεκές θα εξαφανιστεί και όλα αυτά χάρη στον Τιξάν. Για να δούμε τώρα τα αποτελέσματα. Γεια Κωστάκι! Θα σε χαρμίσει! Μαλακισμένο! Ο Λεκές θα βγαίνει! Και εσύ, παλαιό Τιξάν! Στο διαβείς τα κόμματα! Τιξάν! Για όχι σίγουρα αποτελέσματα.